Geomood Gaming σε ένα ακόμα επεισόδιο Beta Campaign. Λοιπόν, συνεχίζουμε από εδώ που το έχουμε αφήσει. Δυστυχώς το Beta αυτή τη στιγμή έχει αρκετά bug τα οποία δεν μας αφήνουν να γυρίσουμε τόσα πολλά βίντεο. Δηλαδή κάποια dungeon κρασάρουν τελείως, οπότε έχουμε ανεβάσει μόνο τα δύο. Τα άλλα δύο περιμένουμε να ξεκολλήσουν και να τα φτιάξουν ώστε να μπορέσουμε να μπούμε. Έχουμε πάει ήδη 70, έχουμε πάει ήδη 80, οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά. Το παλεύουμε όμως, θα δούμε τι άλλο μπορούμε να ανεβάσουμε και θεωρούμε ότι μέσα στον Αύγουστο θα έχουν ξεκολλήσει και έτσι θα ανεβάσουμε περισσότερο υλικό. Λοιπόν, εδώ σε αυτή την αποστολή του campaign, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι σκοτώνουμε αράχνες, οπότε το βάζουμε στο γρήγορο να την τελειώσουμε. Την τελειώσαμε, λοιπόν πάμε να τη δώσουμε, η οποία είναι εδώ πάνω, να πάρουμε και την επόμενη, να συνεχίσουμε τουλάχιστον το campaign μας και βλέπουμε τι άλλο θα βγει. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ. Ωραία. Τώρα, πρέπει να κάνουμε recover τα time boxes, τα οποία πρέπει είναι από κάτω, οπότε πάμε πετώντας. Λοιπόν, για να δούμε που είναι τα time boxes, είναι αυτά εδώ που λάμπουνε, ναι. Προφανώς βέβαια είναι κοντά δίπλα mobs, οπότε πρέπει να τα σκοτώσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε και αυτή την αποστολή. Έχουμε βάλει να ψάχνει για dungeon. Πας και το έχουν φτιάξει, αλλά δεν βρίσκουμε healer. Οπότε θα περιμένουμε λίγο ακόμα. Πάει και αυτό, συνεχίζουμε. Αυτή την έχουμε κάνει, άρα πρέπει να τη δώσουμε. Το θέμα είναι που εδώ, ωραία. Θεωρητικά όπου να είναι πρέπει να τελειώσει και αυτό και το campaign, γιατί έχουμε κάνει ήδη πολλές. Οπότε θα τελειώσει θεωρητικά και αυτό το είδος των βίντεο. Λοιπόν, φτάσαμε και εδώ, εκτός αν μας πάει κι αλλού τώρα, αλλά πού άλλο μας πάει. Λοιπόν, εδώ που έχουμε έρθει είναι το Downbreaker που είναι το dungeon, περιοχή του dungeon. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Για να δούμε, θα βρει. Ένα healer μας λείπει, παιδιά. Για να δούμε. Ωραία. Αυτά τα μαζέψαμε. Τώρα πρέπει αυτά εδώ να πάρουμε τα τέτοια. Τα βαρέλια. Τα οποία είναι 4. Ένα. Έλα. Ωραία. 2. Βρες ένα. Φεύγουν και τα DPS. Λοιπόν, κάναμε κι άλλα. Έχει κι άλλα. Δεν μας τα λέει καλά. Ένα-ένα μας τα ξεφουρνίζει. Λοιπόν, πρέπει να καταστρέψουμε λέει και τα όπλα, τα οποία είναι από εδώ κάτω. Και είμαστε. Εδώ. Στη σειρά είναι αυτά εδώ μεταξύ, οπότε εντάξει, δεν θα. Πάμε να βρούμε το δεύτερο. Θεωρητικά είναι εδώ δίπλα όλα. Ναι. Ωραία, καλό αυτό. Θα πάρω και το άλλο το άγκρο, τα πάρω μαζί. Λοιπόν, την κάναμε και αυτή. Τώρα πρέπει να επιστρέψουμε πίσω να δώσουμε και τις δύο. Εντάξει, πίσω, δίπλα ήτανε. Έλα. Πάμε, συνεχίζουμε. Η οποία είναι εδώ. Εντάξει. Είναι εδώ κοντά μας. Και έχουμε να φάμε ένα μποσάκι, το οποίο θα τελειώσει θεωρώ σε δευτερόλεπτα. Και όμως δεν τέλειωσε. Δεν τέλειωσε, παιδιά. Εντάξει, δεν έβγε μονόχυλο που περίμενα, αλλά δεν είναι και. Αυτό θεωρητικά πρέπει να είναι το boss στο dungeon. Λοιπόν, αλλά εντάξει, μέχρι να το παίξουμε και να το δούμε. Ωραία, προχωράμε. Η οποία αποστολή τώρα είναι πιο κάτω.
Είναι εκεί και πρέπει να είμαστε μάρτυρες στο Lighting of the Downtowner. Ωραία. Άρα έχει μπλα μπλα τώρα. Ναι, έγινε και αυτή. Μιλάμε λοιπόν 5.38. Ναι, δεν έχουμε επιλογή. Το παίρνουμε ότι είναι. Προχωράμε δυναμικά. Τώρα θα μας πάει αλλού θεωρητικά. Οπότε για να δούμε πού θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Και εδώ τίποτα. Α, όχι. Εδώ έχει μάχη. Διώξαμε 3, φάγαμε 100. Το πάρε, εξόντια. Εκεί, παίξ' του. Τι είναι αυτό, ο καλαμάρης. Το φάγαμε. Προχωράμε. Λοιπόν, ήρθαμε και εδώ. Έχει κάποια questάκια, αλλά τώρα δεν είναι η πρώτη μας δουλειά τα quest. Πρέπει να πάμε εκεί πάνω, να συνεχίσουμε το campaign, οπότε πάμε καρφί. Εδώ είμαστε. Έλα. Πάμε ρί. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε κι άλλο. Κοίτα, το campaign είναι ατελείωτο έτσι. Ατελείωτο είναι. Όλη μέρα να κάνεις campaign δεν τελειώνει. Τι γίνεται ρε. Λοιπόν, εδώ τα στακάρω λίγο όλα, γιατί όλα αυτά που πρέπει να φάμε όπως βλέπετε είναι πολλά. Και μόνο έτσι τελειώνει τέτοιου είδους αποστολές. Αλλιώς θα κάνετε 1,5 μήνα. Λοιπόν, τη μία αποστολή την κάναμε, τώρα απλά πρέπει να σώσουμε άλλους 2. Αυτή εδώ η αποστολή είναι άλλη η αποστολή από αυτή που σώζουμε αυτούς. Απλά επειδή είμαστε κοντά την κάνουμε μάλλον παράλληλα, πρέπει να είναι κάποιο side quest. Όπως και να έχει. Δεν θα... είναι αυτή, ναι. Εντάξει, όχι, δεν θα κάτσουμε τώρα να την κάνουμε. Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ να δώσουμε το campaign. Πάει και αυτή. Πάει και αυτή. Και το campaign συνεχίζεται. Και πάμε απέναντι. Λοιπόν, μιλάμε εδώ. Και πρέπει να φάμε αυτόν εδώ το μάγκα, τον οποίο τον εξαφανίζουμε με συνοπτικές διαδικασίες. Τώρα επιστρέφουμε πίσω. Το λόγο δεν βρίσκω. Αυτός θα βγει λογικά στο τέλος, οπότε φύγε ρε φίλε τώρα και εσύ να όμως. Οπότε ερχόμαστε να φάμε αυτόν εδώ. Φάγαμε τον δεύτερο. Και ο μόνος που έχει μείνει τώρα είναι αυτός εδώ. Ο οποίος θεωρώ θα βγει μόνος του τώρα, θα σπονάρει. Ανάτο. Είμαστε και τυφλοί, λοιπόν, ωραία. Και τώρα τι θέλει? Να βοηθήσουμε εδώ πέρα ή να κάνουμε την ασπίδα? Κάτι και καλά να βοηθήσουμε ήθελε. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ πέρα. Τρώμε αυτά. Και έχει άλλο ένα εδώ, το οποίο δεν φαίνεται, αλλά θα φανεί. Για να δούμε εδώ. Oh yes. Oh yes. Και τελειώνουμε το επεισόδιο σε αυτήν εδώ την αποστολή και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο Beta Campaign. Λοιπόν, και τελειώνουμε εδώ το επεισόδιο. Λοιπόν, τα λέμε.